Φανταστείτε για μια στιγμή έναν κόσμο όπου η σιωπή δεν είναι απλά απουσία θορύβου, αλλά είναι καθαρότητα. Και η μοναξιά? Η μοναξιά δεν είναι πόνος, αλλά είναι κατά κάποιον τρόπο προστασία. Εδώ έχουμε μια ιδέα που, ξέρετε, ταράζει λίγο τα νερά. Και σκεφτείτε το, δεν μιλάμε απλά για μια προτίμηση, για το αν κάποιος είναι εσωστρεφής ή όχι. Μιλάμε για κάτι πολύ πιο βαθύ. Σχεδόν μια αναπόφευκτη συνέπεια του να βλέπεις τον κόσμο με άλλα μάτια. Λοιπόν, εδώ είναι το κλειδί, το κρίσιμο σημείο. Η σύγκρουση, βλέπετε, δεν είναι με τους ανθρώπους αυτούς καθ' αυτούς. Είναι με την επιφάνεια, με τον τρόπο που οι περισσότερες κοινωνικές επαφές είναι δομημένες. Είναι στην ουσία μια μάχη ενάντια στην επιφανειακότητα. Και κάπου εδώ μπαίνει στη συζήτησή μας ο φιλόσοφος Άρθουρ Σόπενχάουερ. Κοιτάξτε, για τον Σόπενχάουερ η ευφυΐα δεν ήταν απλώς ένα χάρισμα, ξέρετε, ένα δώρο. Ήταν περισσότερο μια μορφή επώδυνης επίγνωσης. Μια κατάσταση που σε αναγκάζει να βλέπεις τον κόσμο όπως ακριβώς είναι, χωρίς φίλτρα. Αυτή η φράση του Σόπενχάουερ είναι στην πραγματικότητα το θεμέλιο όλης αυτής της ανάλυσης. Γιατί? Γιατί μας λέει κάτι πολύ σημαντικό. Η ευφυΐα δεν κάνει τα πράγματα πιο απλά. Το αντίθετο. Αποκαλύπτει την ατελείωτη πολυπλοκότητα και ναι, πολύ συχνά, και την παραδοξότητα της πραγματικότητας. Και τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Τι είναι αυτή η επώδυνη επίγνωση? Λοιπόν, σημαίνει ότι ένα οξυδερκές μυαλό αρχίζει και βλέπει πίσω από τις κουρτίνες. Βλέπει, για παράδειγμα, την υποκρισία στους κοινωνικούς κανόνες, τα μητρά παιχνίδια του εγώ που παίζουν όλοι γύρω μας, το πόσο κενή είναι συχνά οι κοινωνικοί τύποι. Βλέπει, στην ουσία, την παράσταση που δίνει ο καθένας πίσω από το πρόσωπό του. Και ξέρετε κάτι, αυτό είναι απίστευτα εξαντλητικό. Ας κάνουμε μια παύση και ας σκεφτούμε. Πότε ήταν η τελευταία φορά που κάποιος κατάλαβε πραγματικά την ουσία αυτού που λεγόταν, και όχι απλώς τις λέξεις που ακούστηκαν? Είναι μια ερώτηση που μας φέρνει λίγο απότομα στην πραγματικότητα. Η αληθινή βαθιά κατανόηση είναι σπάνιο πράγμα. Οι περισσότεροι, ας είμαστε ειλικρινείς, ακούν απλά για να απαντήσουν, όχι για να καταλάβουν. Και ακριβώς αυτή η συνειδητοποίηση, αυτή είναι η αρχή της αποσύνδεσης. Λοιπόν, ας πάμε τώρα να δούμε τις συνέπειες. Γιατί όταν κάποιος αρχίζει και βλέπει τόσο καθαρά, η κοινωνική ζωή πάβει να είναι κάτι αυθόρμητο. Μετατρέπεται σιγά σιγά σε μια κουραστική, σχεδόν μόνιμη παράσταση. Και εδώ η αντίθεση είναι πραγματικά ξεκάθαρη. Από τη μία έχουμε τη βαθιά σύνδεση, αυτή που ψάχνει την κατανόηση, που δίνει ενέργεια, που χτίζει εμπιστοσύνη, βασίζεται στην αυθεντικότητα. Και από την άλλη, ο κοινωνικός θόρυβος, αυτός που απλά αναζητά την προσοχή, που κυριολεκτικά μας αποστραγγίζει από ενέργεια, που απαιτεί να παίζουμε έναν ρόλο, μια παράσταση. Εκτιμά τη συμμόρφωση, όχι το ποιοι είμαστε πραγματικά. Και ξέρετε, αυτό αποτυπώνεται τέλεια εδώ. Η κοινωνία, ως δομή, τις περισσότερες φορές δεν είναι φτιαγμένη για τα βαθιά μυαλά. Τι επιβραβεύει? Τη συμμόρφωση, την επιφανειακότητα, τον θόρυβο, τη συνεχή συμμετοχή. Και τι τιμωρεί? Οτιδήποτε ξεφεύγει από αυτά. Η αυθεντική σκέψη συχνά οδηγεί στην απομόνωση, στον οστρακισμό. Και εδώ πρέπει να είμαστε πολύ μα πολύ σαφείς. Δεν μιλάμε για αλαζονία. Δεν είναι ένα αίσθημα ανωτερότητας του τύπου «εγώ είμαι καλύτερος από τους άλλους». Όχι, είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Είναι ένα αίσθημα αποσύνδεσης. Η αίσθηση ότι λειτουργεί σε μια εντελώς διαφορετική συχνότητα από τον κόσμο γύρω σου. Εντάξει, αλλά εδώ, ακριβώς σε αυτό το σημείο, η αφήγηση αρχίζει και αλλάζει. Ας δούμε λοιπόν πώς αυτή η κατάσταση, που μέχρι τώρα μοιάζει με πρόβλημα, μπορεί να μετατραπεί σε λύση. Πώς η μοναξιά από κατάρα γίνεται τελικά δύναμη. Εδώ λοιπόν πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε εντελώς την έννοια της μοναξιάς. Γιατί η μοναξιά δεν είναι απλά η απουσία των άλλων ανθρώπων. Είναι κάτι πολύ πιο σημαντικό. Είναι η παρουσία του εαυτού μας. Είναι ο μοναδικός χώρος όπου ο εξωτερικός θόρυβος επιτέλους σταματά και μπορούμε να ακούσουμε την εσωτερική μας φωνή. Και φυσικά ο Σόπενχάουερ επιστρέφει για να το επιβεβαιώσει. Λέει κάτι απλό αλλά τόσο ισχυρό. Μόνο όταν είμαστε μόνοι, είμαστε πραγματικά ο εαυτός μας. Η αυθεντικότητα λοιπόν μπορεί να βρεθεί μόνο μακριά από τις ατελείωτες προσδοκίες και τις πιέσεις της κοινωνίας. Και δεν είναι μόνο οι φιλόσοφοι που το λένε αυτό. Ακόμα και ο μεγάλος ψυχολόγος, ο Καρλ Ιούγκ, είδε αυτή την ανάγκη για απομόνωση ως έναν απολύτως υγιή μηχανισμό. Το ονόμασε μια απαραίτητη υποχώρηση από τον συλλογικό θόρυβο.
Έναν τρόπο δηλαδή για να μπορέσει το άτομο να προστατεύσει και να διατηρήσει την ατομικότητά του. Και μετά έρχεται ο Νίτσε και το θέτει ακόμα πιο δραματικά, θα έλεγα. Για τον Νίτσε, η μοναξιά δεν είναι απλά μια προτίμηση. Είναι μια πράξη αυτοσυντήρησης. Είναι η αιώνια μάχη του ατόμου για να μην συνθλιβεί, να μην κατακλειστεί από την πίεση της ομάδας, της φυλής, όπως την αποκαλεί. Βέβαια, για να είμαστε δίκαιοι, όλη αυτή η διάβια δεν έρχεται χωρίς κόστος. Υπάρχουν κίνδυνοι. Η υπερανάλυση, για παράδειγμα, μπορεί να οδηγήσει σε απόλυτη παράλυση. Η αποξένωση μπορεί να φέρει μια βαθιά μελαγχολία. Και πρέπει να το πούμε, η εφυγεία από μόνη της, χωρίς συναισθηματική ισορροπία, μπορεί να γίνει ένα αφόρητο βάρος. Και αυτό μας φέρνει στο τελευταίο και ίσως το πιο σημαντικό κεφάλαιο αυτής της ανάλυσης. Στο συμπέρασμα ότι η μοναξιά δεν είναι τελικά μια απόδραση. Είναι ένας προορισμός. Κοιτάξτε, εδώ είναι η μεγάλη ανατροπή, η μεγάλη αποκάλυψη. Η μοναχιά για τον ευχηή άνθρωπο πάβει να είναι μια απλή επιλογή ή ένα σύμπτωμα. Γίνεται κάτι άλλο. Γίνεται το εργαστήριό του. Ο μόνος χώρος όπου μπορεί να γίνει πραγματικά βαθιά σκέψη, η καινοτομία, η δημιουργία, η δουλειά που απαιτεί αποστολή του. Και ας το δούμε σε 3 βήματα. Πρώτον, η μοναξιά είναι δημιουργία. Μόνο στην απόλυτη απομόνωση, μακριά από τους περισπασμούς, οι ιδέες παίρνουν σάρκα και οστά. Το μυαλό είναι επιτέλους ελεύθερο να συνθέσει κάτι εντελώς νέο. Δεύτερον, η σιωπή είναι διορατικότητα. Ακριβώς τη στιγμή που ο εξωτερικός θόρυβος σβήνει, τα πραγματικά, τα σημαντικά σήματα γίνονται επιτέλους καθαρά. Τότε αποκαλύπτεται η βαθιά κατανόηση που κρύβεται κάτω από την επιφάνεια. Και τρίτον, η απόσταση είναι όραμα. Μόνο κάνοντας ένα βήμα πίσω από το πλήθος, μόνο παίρνοντας απόσταση, μπορεί κανείς να δει ολόκληρη την εικόνα. Να αναγνωρίσει τα μοτίβα και τελικά να οραματιστεί το μέλλον. Και κάπως έτσι φτάνουμε στην τελική σκέψη. Ο κόσμος τελικά δεν αλλάζει από τον πολυθόρυβο. Η πραγματική αλλαγή, η πρόοδος, οι μεγάλες ιδέες δεν γεννιούνται μέσα στη φασαρία και τη βοή της μάζας. Όχι, γεννιούνται στο ήσυχο, μοναχικό εργαστήριο εκείνων που ήταν αρκετά δυνατοί για να αντέξουν τη σιωπή. Εκείνων που είχαν το κουράγιο όχι απλά να είναι μόνοι, αλλά να μετατρέψουν αυτή τη σιωπή σε δύναμη.